και εσύ άμπελος η αληθή, η βλαστήσασα των καρπών της ζωής, σα οικετεύομεν δεσποινα μετά των ανθρώπων και πάντων των Αγίων, ελεηθήνε κατσικάς και εις τους αιώνας των αιώνων.
αγωγών αρνήθητε λόγης δικήρως τάφη και μεσχώσας, ότο επιφερόμενον επ' αυτή σών πνεύμας στήλας, και το ηλιακό του το φως, επ' αυτή εκέας, εις τάφης των εγγενισμών. Ο το θεράπον του σουμωσί εμπνεύσας έδαινον την άκρη, εξαίρετον προσκύνε, και αρίστη σου δημιουργία και η ειδήξε το φως ό,τι καλό, και η μέρα μου τούτο καλέσει. Ω περδί και οι μισορώτες, και των φαϊνότητων τούτων ήλιων εγγενίζοντα, καθηκάστη τη πτήση, σε τον της όντως ημέρας δοξάζομεν ήλιο, και το φως σου του ανέστερο, ο διακριού σου ημί εν τη λάμνος, εγγενιστεί με την ημέρα φύση του Αγίου σου πνεύμα, ώστε και για τη φλωριαστάφτας, τους δικαίους εκλάμψει κατά τον ήλιο, σου δεόμεθα και σε παρακαλούμε τον Πατέρα του Λόγου, τον Κύριον και Θεονιμών, επειδή η διαφάλους την ανθρωπία και το μετρήτο σου ελέη, η χτίσεις των εμπειρισμών εδέξατε, και ο παλαιός νόμος εις τύπων της Νέας Διαθήκης, έρθει παρά το συνά όρη σιδεωτίας, και του βάτου εκείνη θαυμαστή, και του μαρτυρίου σκηνή, και των Σολομόντος εκείνου, και κατεστά των ναών. Ηλαίω όματι, επίδεψον θυμάξεων αυτονούς, και αναξυντούς σου, τους κατοικούντας τούτων των οίκων των Βαρονίων, το της οικουμένης κάθημα, το θυσιαστήριο του αληθινών της γης, αρνή του δόξας, και κατάβουσε το Πανάγιο σου πνεύμα εμάς, και την προνομία σου, και κατά τον θείον Δαβίδ εγγέννησον της καρδιής ημών πνεύμα ευθές, και πνεύμα της γεμονικός στήριξον ημάς, και της μεν βασιλεύση, ημών τρόπια και νίκας, κάτω των ορατών και αοράτων εχθρών, δόρισε ημί, δεομόνια και ειρήνη, της δε την σύ οικοδομήν ταύτη, και των του ναού εγγερισμών, έρωτη θείο πεισαμένης, διαστουδής, άφης των πλημελημάτων παράσου. Δόρισε αυτή στα προσωτηρία του κύματος. Έγινον αυτή η εργασία των εντουρών σου. Χάρισε αυτή τον εγγερισμό της δωρεάς του Αγίου σου Πνεύματος. Είναι απετακρίτως, προσκυνός σε τον μόνον αληθινό Θεό, και ον απέστειλας Ιησούν Χριστόν, πρεσβείες Θεοτόκου και πάνω των Αγίων σου. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Προαιώνιε λόγοι και γέμονα γενές του Θεού, Θεέ αληθινέ, δημιουργέ πάσης πίσεως, αισθητήστε και νοητής. Ο ταύτη νυχτήσει πανσόφος κάθε ραΐσας. Ότι είναι πάνω της γης η γράμμα, και διαλελειμμένη το υδάτων φύση, εις μίας συναγωγή και συνάθρηση αγαθών, και το Θείο σου πνεύματι, το επάνω του ύδατος εφερωμένο, τη γην πάστα τα κοσμήσας και τον κόσμο άπλητα εγγενήσας. Ότι η σκηνή του μαρτυρίου εκείνη τεχνικός κατασκευάσας δια Μωυσέως, και το πνεύμα του Αγίου εγγενήσας αυτή. Ότι ο σοφός Σολομών προστάξας οικοδομήσε εικονάγιο, και περηφανήτης εις αφράστου και ανελθυγή του δόξης, και τούτον εγγενήσας το πνεύμα σου το Αγίου, και της επικαλυψάς αυτών τότε δόξης και χάριτος του Αγίου σου Πνεύματος. Πάντας τους της γερουσίας εκείνης των Ιουδαίων θεατάς, γενέστε παρασκευάσας. Σου δεόμεθα και σε παρακαλούμε, αν και λόγοι και ιέρ του ανάρτου πατρός, είναι και είναι και όλα ταύτη και τα πέμψε στην χάρη του Παναγίου σου Πνεύματος, και τον είναι και φέρντα ναόν, εις συντοξολογία και έπαινο, στηρίξεις και ενδυναμώσεις, φυλάτων αυτών, έως των αιώνων συντελείας, και το πνεύμα του Αγίου τούτων εγγενήσεις. Ως άνεν αυτό, τα ανεμάτους θυσίας προσφέροντες, μέτω γηγενόμεθα του Αγίου Πνεύματος, εγγενιστέντος εις εγκάλης ημών, και της διανοίας ημών ηλιαμονικός στηρίζοντος, και παρέχοντος μυστικός τας νοεραστησίας και της καθάρσεως του νοός, προσφέρει σύντο δεσπότη Θεό, εις δόξα και τιμή του ανάρτου και χάρους του Πατρός, και του σου μονογενούς Υιού αυτού, και του Παναγίου και αγαθού και σωτήρου σου Πνεύματος, την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και Αγία εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δεσποτά Άγιε, ευλόγησον.
Ελπιδικίον
Angelion, την ζωή φοραζή
service of the consecration of the church now, and then after we finish, I'll go out to write the various readings from the Apostles and the Gospels, and then we shall enter the church where the main service takes place.
εκείνο εισήλθε νοήσεις της πόδιν την άμ. Είναι δε της ονόματι Μάρθα υπεδέξα του αυτόν εις τον οίκον αυτής. Και τι δε είναι αδελφή καλουμένη Μαρία. Είστε παρακαλείσα του όλων Ιησού, ήκουε των λόγων αυτού. Η δε Μαρία περιεσπάτω περιβολήν διακονία. Επιστάσα δε είπε, Κύριε ου μέληση ότι αδελφή μου, μόνη με κατέλειπε διακονήν, είπεουν αυτοί, ή να μη συναντιλάβετε. Αποκριθείς δε είπεν αυτή ο Ιησούς, Μάρθα, Μάρθα, μεριμνάς και τυρβάζει περί πολλά, ενός δε στη θεία. Μαρία δε την αγαθήν μερίδα εξελέξατο, ή την του καφερεθήσετε από αυτής. Εγένετο δεν το λέγειν αυτόν ταύτα, και πάρασα της γυναίκων εκ του όπλου, είπεν αυτό. Μακαρία η κοιλία η βαστάσασάσε, και μαστίους επιλασάς. Ο δέη αυτός δε είπεν, μενούν γε, μακάρι ακούοντες των λόγων του Θεού, και φυλάσσοντες αυτό. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο εν υπέρτα της πίστεως, οικοδομείς την Εκκλησία σου Χριστέ ο Θεός, εν αυτή κατεύθυνος και εσίας ημών, και πρόσδεξε λαόν πίστη βόντας εις όσων ημάς ο Θεός ημών. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Κύριε Θεός ελέησον. και πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, όν ευλογητός εις τους αιώνας, ο δια του καταπετάσματος της αρκός αυτού εγγενήσας ημίν, της των προπατώρων εκκλησίας, των εν ουρανής απογεγραμμένων την είσοδον ένθα ήχος καθαρός εορταζόντων, και φωνή αγαλιάσεως αυτός φιλάνθρωπε επίβλεψον θυμάς τους αμαρτωλούς και αναξιδουλούς σου, τους των εγγενισμών επιτελούντας του σεβασμίου ναού του, των Αγίων Κυρίλου και Μεθοδίου, των εις Αποστόλων. Άρατε φύλας οι άρχοντες, και πάρθητε πηλαιώνοι, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο. Άρατε Κύριος των δυνάμεων αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Άρατε φύλας οι άρχοντες ημών, και πάρθητε πηλαιώνιοι, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Άρατε φύλας οι άρχοντες ημών, και πάρθητε πηλαιώνιε αιώνι, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, Κύριος των δυνάμεων αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Αγαπητοί αδελφοί, εδώ θα εισέλθουμε στον ναό για να τελέσουμε τα εγγένεια, και κατά την παράδοση της Ορθοδόξου Εκκλησίας έχουμε αναδόχους, έχουμε κλειδούχους, έχουμε παραστάτας, έχουμε χορηγούς, οι οποίοι αναλαμβάνουν να εγγενιάσουν τον ναό, να γίνουν οι ανάδοχοι του ναού και να έχουν ειδική προσφορά και κόπον αλλά και τιμήν στην Εκκλησία. Γι' αυτό παρακαλώ να διαβαστούν τα ονόματα των αναδόχων, τον κατάλογο.
Γιώργος Χαραλάμπους, Ανδρέας Ανδρέου, Κυριακή Κάπα Ιωαννίδου, Γιώργος Ανδρέου, Ανδρέας Κιόλας, Χριστάκης Νίκουλας Ζαρή, Βάσος Σάβα Ζαχαρία, Αντώνης Ζαχαρία, Σωτήρης Παπαδάμου, Παναγιώτα Χρυσοστόμου, Ζωούλα Χασιλοϊζή, Μαρούλα Μίλοτ, Πόλης Πολυχρονίου, Μάμας Κωνσταντή, Παναγιώτης Κιόλας, Κυριακούλα Κάτσου. Αυτή είναι ανάδοχη. Παραστάτες, Παναγιώτης Φιλίππου, Σοφοκλής Φιλίππου, Ζαχαρίας Κυριάκου, Ανδρέας Σεργίου, Αντωνάκης Παπά, Χριστάλλα Χέρρη, Χρήστο Μιχαήλ, Ανδρέας Γεωργίου, Ανδρέας Μιχαήλ, Μιχαλάκης Μιχαήλ, Νίκος Χαραλάμπους. Χορηγοί, Παντελής Νικολάου, Κύπρος Χατζικοστής, Γιάννης Ιωάννου, Κυριάκος Ελευθερίου, Μιχάλης Παντελή, Μάρκος Παντελή, Δημητράκης Ανδρέου και Ανδρούλα Χατζηλοϊζή. Παρακαλώ, αν είναι κανένας άλλος που θέλει να γίνει ανάδοχος ή κλειδούχος ή χορηγός, να δώσει το όνομά του και να δώσει και τα χρήματα τα οποία θα προσφέρει στην κοινότητα. Διότι οι ανάδοχοι έχουν και οικονομική υποχρέωση απέναντι της κοινότητας. Ως του Άννος τερεόμεθος την ευσεβία. Η βασιλεία σου βασιλεία πάντων των αιώνων και η δεσποτεία σου εν πάση γενεά και γενεά. Χριστός Κύριος εν πάση της λόγης αυτού και όσιος εν πάση της έργης αυτού. Υποστηρίζει Κύριος πάντα στους καταβίπτοντας και ανορθεί πάντα στους κατεραγμένους. Οι οφθαλμοί πάντων εις ελπίζουσι και εσύ δίδος την τροφήν αυτών εν ευκαιρία. Ανοίγησι την χείρα σου και επιπλάς παν ζών ευδοκίας, δίκαιος